Αγγελάκο, ποιον θα δούμε αύριο? Όχι, ποιον θα δούμε αύριο? Την κυρία Νικολέτα. και Φανή. η κυρία Φανή. Και τι θα μάθεις? Τι θα παίξεις? Τι θα παίξεις αύριο? Ναι, θα δεις τις δασκάλες, αλλά τι θα παίξεις? Με τα φρούτα και την κουζίνα? Ποια φρούτα? Καπούτσι. Το καρπούζι? Ναι. Και τι άλλο? Έχω πατάτα. Και πατάτα. Ναι. Πες καληνύχτα, κυρία Νικολέτα. Και κυρία. Okay.